Πες μου όμως, ρίχνεις μια ευθύνη στις γενιές, ρίχνεις μια ευθύνη έτσι λίγο χύμα στην κοινωνία, στον κόσμο, τότε στα κομματικά μέλη, η ηγεσία του Πασόκ, και το Πασόκ μιλάμε, έχει ευθύνες ή οδηγήθηκε από συγκυρίες που δεν μπόρεσε να ελέγξει, διεθνείς συγκυρίες ή έστω και ευρωπαϊκές συγκυρίες, ευρωπαϊκές. Οι ευθύνες της ηγεσίας είναι μεγάλες. Θα πω κάτι που το έλεγα εκεί στο 2004, ότι όταν ακουγόταν το σύνθημα για τον Γιώργο Παπανδρέου, Γιώργο άλλαξε τα όλα. Ο Γιώργος Παπανδρέου το 2004, μετά από αυτή την πορεία που ασκήθηκε και το πώς διαχειριζόταν το Πασόκ από το 1993 μέχρι το 2004 την εξουσία, υπήρχαν πολλά προβλήματα σε σχέση με αυτό που αναφέραμε, δεν χρειάζεται να επεκταθούμε. Ο κόσμος λοιπόν ζητούσε να τα αλλάξει όλα. Ο Γιώργος Παπανδρέου έχασε 3 χρόνια πολύτιμου πολιτικού χρόνου να τα αλλάξει. Ήμουν από αυτούς που πίστευαν, χωρίς να τα αλλάξει. Ήμουν από αυτούς που πίστευαν ότι έπρεπε το πολιτικό δυναμικό της Ελλάδας, αυτοί που διαχειρίστηκαν εξουσία σε πολλά επίπεδα, γιατί εκτός από τους βουλευτές, υπήρχαν και τα στελέχη πρώτης γραμμής, τα οποία διαχειριζόταν την εξουσία είτε μέσα από το κράτος, είτε μέσα από αυτό που συνέβαινε, αποφασίζαν. Έπρεπε να τους βάλει σε ένα τσουβάλι και να τους ρίξει στο Θερμαϊκό να τους φάει σαρδέλες ή στο Σαρονικό να τους φάνει γάβρι. Μου είπε ένας νέος ότι δεν θα τους έτρωγαν ούτε αυτοί, θα τους αφήναν να παιδεύονται. Θέλω να πω ότι δεν έγινε καμία σοβαρή προσπάθεια να απαντήσουμε στα προβλήματα που απασχολούν την ελληνική κοινωνία μέσα από μια πολιτική προσέγγιση και συγκεκριμένη θέση. Παράδειγμα, η διαδικασία της παραγωγής προϊόντων, δηλαδή το παραγωγικό μοντέλο της Ελλάδας, που όλοι σήμερα το καταγγέλουν, ότι ήταν στρεβλό, κάποιοι το υπηρέτησαν. Κάποιοι το κρίναν και προσπαθούσαν να τα αλλάξουν. Ήταν βέβαιο ότι αυτό το παραγωγικό μοντέλο στην Ελλάδα που λειτουργεί 200 χρόνια θα έλεγα, αλλά εμάς μας αφοράει τα τελευταία μετά το 60, γιατί μέχρι το 60 και το 74 η Ελλάδα ταλαιπωριόταν, αλλά τέλος πάντων ήταν αντιπαραγωγικό, ήταν αυτό που θα μας οδηγούσε με μαθηματική ακρίβεια εδώ. Άρα λοιπόν κάποιοι το υπηρέτησαν. Κατ' εντολή άλλων. Άρα οι ευθύνες αυτών είναι μεγάλες. Οι ευθύνες όμως της τελευταίας περίοδου του Πασόκ και του Γιώργου Παπανδρέου είναι εξίσου μεγάλες, γιατί ενώ προσδιορίζει ότι πρέπει να αλλάξει το παραγωγικό μοντέλο, και θα σου θυμίσω την ιστορία της πράσινης ανάπτυξης που κάποιοι λιδωρώντας μιλούσαν για πράσινα άλογα, είναι μια πολύ σοβαρή ιστορία για μια κοινωνία να διαρθρώσει ένα παραγωγικό μοντέλο που θα την κάνει συμμέτοχη στο παγκόσμιο γίγνεσθε. Ήταν η μεγάλη ευκαιρία που δόθηκε, αλλά έμεινε στα χαρτιά. Δεν έγινε κάτι σε αυτό. Άρα λοιπόν, αν δούμε το παγκόσμιο σύστημα και το χρηματοπιστωτική του πλευρά και το πώς μετεξελίχθηκε το γνωστό παραγωγικό μοντέλο της βιομηχανικής επανάστασης του καπιταλισμού, το οποίο μπορεί να είχε την παράμετρο της υπεραξίας, αλλά είχε και μια παραγωγική βάση. Το πρόβλημα είναι ότι μετά τα μέσα του 80, της δεκαετίας του 80 ή του 90 θα έλεγα, με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης, αλλάζει μορφή και μπαίνει σε ένα άλλο επίπεδο με την τεχνολογία, όπου πλέον το χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο επικρατεί παντελώς, τον πραγματικό πλούτο τον φουσκώνει, τον τρομπάρει, αφαιρούν οι επιδέξοι και επιτίδιοι από μέσα το συναλλαγματικό απόθεμα, δηλαδή το νομισματικό ή όποιο άλλο αντίκρισμα, και αφήνουν μετά στο κενό της κοινωνίας. Αυτό σήμερα είναι το μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό είμαστε σήμερα πολύ δύσκολα. Και τώρα θα μου πεις, τι μπορείς να πεις σε ένα νέο. Το μόνο που μπορείς να του πεις σε σχέση με αυτό που με ρώτησε προηγουμένως για να το συνδέσουμε, είναι ότι αν δεν αποφασίσει να περιγράψει το μέλλον του, δεν θα έχει καμία καλή τύχη. Θα τον αλέσει η κρατιομηχανή, όπως έκανε και σε όλους εμάς
που ολιγορήσαμε στην κοινωνία, δηλαδή και στα χρόνια τα δικά μας, θα τον περιθωριοποιήσει και θα του δημιουργήσει προβλήματα και αδιέξοδα. Ναι, ίσως αυτό έχει συμβεί κιόλας. Δηλαδή, Ήδη συμβαίνει. Το μέλλον είναι Ήδη συμβαίνει. εδώ. Και το κακό είναι ότι αυτή τη στιγμή δεν φαίνεται καμιά προοπτική. Ίσως υπάρχουν σπιθούλες. Δεν ξέρουμε αν αυτές οι σπιθούλες οι μικρές θα μπορέσουν να δημιουργήσουν μια πυρκαγιά που να κατακάψει αυτό το πολιτικό σύστημα που αποδείχτηκε ότι έδωσε ό,τι ήταν να δώσει. Άλλος λέει ότι έδωσε θετικά, άλλος λέει ότι έδωσε αρνητικά, αλλά εν πάση περιπτώσει φαίνεται ότι έχει φτάσει στο τέρμα του. Όμως δεν φαίνεται η εναλλακτική λύση. Δεν φαίνεται η άλλη πρόταση, η άλλη πλευρά. Ακούγονται πολλά. Έτσι είναι. Όμως δεν συσπυρώνει καμιά από αυτές τις προτάσεις λαϊκές μάζες που θα κάνει την πρόταση πραγματικότητα και μου φαίνεται ότι ξανά θα έχουμε ένα παιχνίδι, άντε να μην είναι δικομματικό, να συμμετέχουν και άλλα πολύ κόμματα κομματικό. σε μια κυβέρνηση που όμως είναι κόμματα των παλιών υλικών. Να σε ρωτήσω τώρα κάτι. Ένα κόμμα έχει τρία πράγματα. Έχει μια ιδεολογία, την οποία το Πασόκ την άφησε πίσω. Έχει ένα κυβερνητικό πρόγραμμα, το οποίο το Πασόκ αυτή τη στιγμή, αν το έχει, κανείς δεν το ξέρει. Και έχει και μια οργανωτική δομή, ή μάλλον κανείς δεν το ξέρει, το είδαμε, αλλά δεν ξέρουμε για το μέλλον τι θέλει να κάνει. Και έχει και μια οργανωτική δομή, όπου η οργανωτική δομή του Πασόκ αυτή τη στιγμή είναι κατεστραμμένη, απλά γίνονται κάποιες κινήσεις κορυφής. Δηλαδή ο Γενικός Γραμματέας, ας πούμε, ασχολείται με γενικές πολιτικές κινήσεις, χωρίς να ασχοληθεί με την οργανωτική πυραμίδα. Το Πασόκ έχει φτάσει σε όριο διάλυσης και θα μπορέσει να ανανύψει από αυτή την κατάσταση, να συνέλθει, ή οδηγείται μοιραία σε μια διάσπαση? Ναι, πράγματι είναι ένα σοβαρό ερώτημα. Μάλιστα το τελευταίο ανέκδοτο, αυτό που διακινείται μέσω των email και των μηνυμάτων, είναι μήπως είσαι και εσύ υποψήφιος. Αρχηγός. Η Ελλάδα, ακριβώς, ναι, υποψήφιος αρχηγός. Η Ελλάδα, ο Έλληνας γενικά, έχει κάποια χαρακτηριστικά και τα τελευταία χρόνια έγινε αμετροεπής. Έχασε δηλαδή τη βασική του παράμετρο του αρχαιοελληνικού πνεύματος, το μέτρο και την αυτογνωσία. Έτσι. Το μέτρο, πέρα από τις κινήσεις του, εμπεριέχει και την αυτογνωσία. Ίσως να είναι λογικό, γιατί τα τελευταία χρόνια, όταν διαχειρίζεσαι μέσα στο καπιταλιστικό σύστημα και προσπαθείς να βάλεις έννοιες συνοχής κοινωνίας και καταπολέμησης φτώχειας, δεν είσαι ούτε υπερδύναμη για να έχεις εσύ το απόλυτο των αποφάσεων ή να επιβάλλεις τις αποφάσεις σου, και γενικά πρέπει να παίξεις μέσα σε ένα παγκοσμιοποιημένο σύστημα με ιδέες, απόψεις και αυτό που λέγαμε κάποτε, που δεν θέλω να το ξεχάσουμε, το συλλογικό υποκείμενο. Εμείς αυτό που κατορθώσαμε στα τελευταία 25 χρόνια είναι να απαξιώσουμε το πολιτικό υποκείμενο, να το κάνουμε μία άμορφη μάζα, όπου κατά το δοκούνι κάθε ηγεσία το διαχειριζόταν, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να υπάρχει αντίβαρο στις επιλογές που εγώ τις θεωρώ θεμιτές, ανθρώπων που λειτουργούν από την άλλη πλευρά. Δηλαδή αυτό που εν πολλοίς λέγεται σύστημα συμφερόντων ή τους διάφορους αρχηγούς του Πασόκ διαχρονικά, τους πολεμά συμφέροντα. Αυτό όμως δεν είναι κακό. Αυτό είναι γνωστό. Σύγκρουση συμφερόντων Βέβαια, θα υπάρχει. Το δεν θέμα είναι ούτε χαλκία. Από ποια μπάντα συμφερόντων βρίσκεται. Αν εξαιρέσουμε κάποιες περιόδους που πράγματι πήγαν υπόγειες διαδρομές και επιβάλλαν λύσεις, αυτό μπορούμε να το δούμε το πριν το 1974, πριν τη Χούντα δηλαδή, στη δεκαετία του 1960. Εγώ όμως εδώ θα κάνω μια παραπομπή
που δεν νομίζω ότι Τώρα, απέχει μια βέβαια, να την κάνεις την παραπομπή. Ναι. Εγώ όμως σε ρώτησα κάτι συγκεκριμένο. Ναι, Έτσι. ναι. Το θυμάσαι ότι αν οδηγούμαστε σε μια διάσπαση, αν υπάρχει ελπίδα για το Πασόκ.